Για πάλι και από μένα, καλές γιορτές να έχουμε και χρόνια πολλά. Λοιπόν, τι έχουμε αυτή τη φορά? Ο Xiaomi Βασίλης μας έφερε τη Xiaomi E720p Night Vision IP κάμερα. Λοιπόν, τι μπορούμε να κάνουμε με αυτή τη κάμερα? Έχουμε τη E που τραβάμε τα βίντεο, έχουμε και αυτήν εδώ την E που τι κάνει? Τη βάζουμε και στο αμάξι, βγαίνουμε έξω και την κρατάμε στο χέρι και τραβάμε? Όχι. Λοιπόν, αυτή είναι διαδικτυακή κάμερα, δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν baby monitor. Είσαι στη δουλειά, έχει το μωρό στο σπίτι, θε να δει τι γίνεται, άμα το δέρνει δηλαδή. Τσακ, μπαίνει εδώ πέρα στην εφαρμογή στο κινητό και σου δείχνει ανά πάσα στιγμή τι γίνεται. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει ένα σύστημα συναγερμού. Μπορεί δηλαδή να το στήσει εδώ, είναι η πόρτα απέναντι και να το βάλει να παρακολουθεί. Και μόλι δει ότι κάποια κίνηση, κάποιο πάει να μπει, κρακ, κατευθείαν το γράφει, το ανεβάζει στο cloud ή μπορεί να το τσεκάρει κατευθείαν από το κινητό, άμα σου στείλει ειδοποίηση. Τέλος πάντων, έχει διάφορες χρήσιμες χρήσεις. Δηλαδή, μπορεί να. Τώρα, ξέρω εγώ, είχα πάρει τις προάλλες ένα DVR με 8 κάμερες, ιστορίες. Την ίδια δουλειά κάνει αυτό. Άμα θέλουμε να καλύψουμε ένα μικρό χώρο, την ίδια δουλειά κάνει και αυτό, αρκεί να έχει σύνδεση στο Ιντερνετ. Άμα δεν έχει σύνδεση στο Ιντερνετ, άστα να πάνε. Λοιπόν, οπότε ξεκινάει το σφάξιμο. Και αργά και βασανιστικά πέφτει. Έπεσε. Λοιπόν, το κουτάκι εδώ πέρα το αφήνουμε στην άκρη. Τι έχει μέσα? Κινέζικα. Ωραία. Αυτή είναι η συσκευασία της. Εδώ μέσα έχει πραγματάκια, θα τα δούμε μετά. Αλλά κάτσε να πάμε κατευθείαν στο zoom. Αυτή είναι. Αυτή εδώ είναι η καμερούλα. Παίρνει microSD. Όμορφα. Λοιπόν, κάτσε να τη δούμε λίγο από κοντά. Τι έχει εδώ πίσω? Έχει για να σκανάρεις για την εφαρμογή κατευθείαν, QR code. Έχει εδώ πέρα ότι σου λέει microSD slot είναι εδώ πέρα. Μην μπερδευτείς και τη βάλεις πουθενά άλλο. Τι άλλο έχει από κάτω το E. Έχει μπροστά προστατευτικό, ωραία αυτά. Τέλεια. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε τώρα. Λοιπόν, να δούμε τι έχει άλλο μέσα στη συσκευασία. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα, το κομματάκι. Δεν καταλαβαίνω τι γράφει. Λοιπόν, ανοίγουμε. Το ανοίγω από εδώ. Ωραία, ο αντάπτορας είναι αυτός. Κλασικός αντάπτορας. Λοιπόν, τι γίνεται? Μαζί με την παραγγελία, φυσικά ο Κινέζος έχει μάθει πλέον ότι γκρινιάζουμε τι γίνεται, δεν μπορώ να το βάλω, θα πρέπει να δώσω εδώ κανένα 2 ευρώ. Τότε μας έχει δώσει και το αντάπτοράκι. Και εφαρμόζει μια χαρά. Γιατί η τροφοδοσία του είναι με USB, οπότε θα χρειαστούμε ένα ανταπτοράκι. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο έχει. Από εδώ τίποτα άλλο. Και το καλώδιο. Το καλώδιο το περίμενα λίγο μεγαλύτερο, να σας πω την αλήθεια. Και είναι και αρκετά λεπτό. Λοιπόν, λαστιχάκι. Ας πούμε γύρω στα 3 μέτρα καλώδιο. Το βάλουμε και αυτό στην άκρη. Λοιπόν, και τι άλλο? Και μετά οι οδηγίες. Κλασικά οι οδηγίες. Δεν μας σκέφτεται καθόλου η Xiaomi και είναι όλες στα κινέζικα. Το καλό είναι ότι πλέον με τα QR codes, δηλαδή μπαίνεις εδώ πέρα, κατεβάζεις, σκανάρεις κατευθείαν, βλέπεις εδώ, δεν καταλαβαίνω Χριστό. Μπαίνεις κατευθείαν, σκανάρεις το QR code και υπάρχει περίπτωση να βρεις και την αγγλική έκδοση. Λοιπόν, τι γίνεται? Εγώ για το app, επειδή δεν υπήρχε αγγλική official έκδοση, τουλάχιστον για το Android, πηγαίνουμε στο Xiaomi UI, στα group αυτά που έχουμε τέλος πάντων οι developers και κάποιοι fans της εταιρείας και σου δίνουν link μεταφρασμένη έτοιμη την εφαρμογή. Εντάξει, υπάρχουν μερικά λαθάκια, αλλά στο πρόγραμμα είναι και αυτά. Ούτως ή άλλως τα παιδιά τσάβα το κάνουν εκεί πέρα για να μας βοηθήσουν όλους. Οπότε, τι έχει γίνει? Εγώ έχω ήδη κατεβάσει την εφαρμογή. Νομίζω κάτσε να δούμε από πού παίρνει τη USB. Micro USB, από το κάτω. Οπότε, κάνεις ένα τσακ εδώ. Για να δούμε. Είναι σαν το κλασικό το Redmi Note το 1 που έμπαινε ανάποδα, ναι. Αν και ο φορτιστής είχε το γη το σημάδι από την έξω μεριά, μπαίνει φάτσα. Τέλος πάντων, anyway, δεν πειράζει. Λοιπόν, οπότε βάζουμε και αυτό εδώ, να κάνουμε ένα boot, να δούμε αν άμα λάβει τουλάχιστον ένα λαμπάκι.
Ναι. Και η μπρίζα είναι μικρή. Θα χρειαστεί να πάρω ένα πολύ μπριζό, οπότε ας περιμένουμε λίγο. Λοιπόν, εδώ είμαστε και πάλι. Αφού λύσαμε το θέμα με την τροφοδοσία, μια και αυτό δεν έμπαινε χωνευτό στις μπρίζες, και βρήκα ένα πάλι. Ναι, εδώ η φίλη μας από την Κίνα μας λέει τα δικά της. Την ιστορία της ζωής της. Ήταν σε κάτι οριζόνες, λέει, κάπου στη Guangzhou. Της πέθανε το βόδι και πήγε στο Hong Kong για να κάνει καριέρα. Έμπλεξε με κάτι περίεργες παρέες και μετά την πήρε στη Xiaomi και έκανε τη τηλεφωνήτρια. Της άρεσε η φωνή, μπήκε εδώ πέρα και την πήρε εκεί πέρα ο Μπρούνο και την πήρε για να κάνει τις μεταφράσεις στη κάμερα. Ωραία ιστορία, δακρύβρεχτη, δεν μπορώ, στεναχωρήθηκα και εγώ τώρα, γιατί είναι και οι γιορτές τώρα και είμαι λίγο πιο ευαίσθητος. Τέλος πάντων, τι γίνεται. Smart Home App Key από τη Xiaomi. Το κατεβάζεις, έχει μια έκδοση στα αγγλικά, αλλά είναι μανούρα να τη βάλεις. Εγώ είχα στα κινέζικα. Τέλος πάντων, να κάνουμε λίγο την πρώτη σύνδεση να δούμε τι γίνεται. Η τύπισσα τώρα δεν θα βγάλει το σκασμό μέχρι να γίνει μπλε το λαμπάκι και συνδεθεί με κάτι. Οπότε, πάμε εδώ πέρα. Ανοίγουμε την εφαρμογή της Smart Home και κάνουμε, αφού έχουμε συνδεθεί στο Ιντερνετ φυσικά, και κάνουμε εδώ αυτή τη μαγιά. Πάνω από δεξιά έχει ένα σταυρό. Προσθέτουμε συσκευή. Σου βγάζει όλη τη λίστα των συσκευών της Xiaomi. Λοιπόν, το πατάς και τους λες, ναι, αυτή είναι. Σ' αρέσει η φωτογραφία. Ναι, ωραία είναι. Μετά σου λέει, βάλε με το wireless LAN του σπιτιού σου. Τώρα δηλαδή πρέπει εγώ να πάω να βάλω το κωδικό μου. Κάτσε μία, μην βλέπεις. Λοιπόν, έβαλα και το κωδικό και προχωράμε. Τώρα θα συνδεθεί το κινητό με το router με το cloud και θα γίνει αυτή η διαδικασία για λίγη ώρα. Άστο να ψάξει. Συνδέθηκε. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα, μας βγάζει αυτή την εικονίτσα εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν φαίνεται κιόλας γιατί συνήθως έβλεπα από το κινητό ότι με την εφαρμογή της Xiaomi τη βλέπει η κάμερα. Οπότε, προχωράμε, ναι. Τι σου λέει ότι θα βάλεις το κινητό, έχει ένα QR code, το βάζεις μούρι με αυτό, το διαβάζεις και κάνει ένα συγχρονισμό μεταξύ τους. Λοιπόν, βάζω το QR code εδώ, βάζω και αυτήν εδώ την πρίξα. Μπαμ. Λοιπόν, το λαμπάκι. Γάμο τίποτα, αλλά καλά τα λες. Λοιπόν, τέλος πάντων, με τη μία μπαμ είδαμε το QR, το διάβασε, έχει αρχίσει και να αποσμήνει μπλε. Τι σημαίνει αυτό, ότι ναι, το περάσαμε, ξέρω εγώ αυτό και είναι όλα κομπλέ. Και αρχίζει και κάνει ένα συγχρονισμό τώρα μεταξύ της συσκευής, της εφαρμογής Smart Home, του Xiaomi, το account μου που είναι συνδεδεμένο στο cloud και ιστορίες για γρήγορους. Συνεχίζει αυτή και σου λέει διάφορα για την κάμερα. Λοιπόν, το βάζουμε αυτήν εδώ πέρα και άμα όλα πάνε καλά, ναι, έχει συνδεθεί, όλα είναι κομπλέ λέει. Το μπλε λαμπάκι έχει μείνει μόνιμα μπλε. Λοιπόν, και προχωράμε. Όλα ωραία, έγινε η σύζευξη και πατάμε εδώ πέρα στη συσκευή που έχουμε προσθέσει. Κάνει ένα γρήγορο setup, μιας και είναι η πρώτη χρήση του. Δεν θα είναι τόσο δεν θα σε πρίζει τόσο τις άλλες φορές, είναι και Χριστούγεννα τώρα, δεν μπορώ να λέω για πράγματα. Λοιπόν, μόλις γίνει η πρώτη χρήση, είσαι κομπλέ. Κάθε φορά που θα πηγαίνεις θα πατάς τσακ και μόλις φτάνεις στο 100% θα αρχίσει να δουλεύει η κάμερα. Λοιπόν, άρχισε, σου δίνει τις βασικές πρώτες οδηγίες ότι μπορείς να κάνεις zoom, μπορείς να κάνεις ξεζουμ. Η κάμερα έχει ένα, επειδή ο φακός είναι ευρυγόνιος και στη μαζεύει, έχει και μια λειτουργία ψευτό, PTZ, δηλαδή μπορείς να ελέγξεις την κάμερα. Ναι, εδώ πέρα σου λέει επιλογές άλλες, δεν μας νοιάζουν. Λοιπόν, λέει πατά τον Άι Βασίλη, κάνει έτσι zoom in, zoom out. Μπορείς να κάνεις και αυτό. Λοιπόν, η κάμερα δουλεύει. Η κάμερα δουλεύει, δεν έχει κάποιο άλλο καλό δίκτυο της τροφοδοσίας. Έχει συνδεθεί με το router που είναι κάπου εκεί κάτω. Λοιπόν, τι κάνουμε. Να δούμε. Εδώ πέρα είναι προηγούμενα τι έχει τραβήξει. Το timeline. Λοιπόν, έχει να μιλά στην κάμερα. Έχει το μωρό στην άλλη άκρη, άμα θες μπορείς να του μιλήσεις. Και ό,τι του λες από το κινητό, το λέει και εκεί. Καταγραφή ήχο. Λοιπόν, μετά μπορείς να κάνεις ηχογράφηση. Η ηχό σκίζει. Ακούστηκε. Μη με κλέβεις. Ωραία, οπότε έχει το χιάκι από πίσω. Οπότε, άμα πει ο κλέφτης, ξέρω εγώ, μπορεί να το τρομάξει. Φύγει από το σπίτι μου, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Σιγά με τρομάξει τώρα. Αυτό θα έρθει εκεί πέρα, θα σε σιδερώσει για να σου πάρει τα λεφτά. Λοιπόν, οπότε δουλεύει εδώ. Ο άλλος μου στείλε μια φωτογραφία, δεν ξέρω τι θέλει. Τραβάει βίντεο, ξανά στείλε φωτογραφία. Κάνω το κερατό μου. Λοιπόν, και εδώ πέρα είναι κάποια προηγούμενα, επειδή το είχα ξανασυνδέσει. Λοιπόν, εδώ είναι η φωτογραφία που τραβήξαμε. Μια χαρά. Θα πω ανάλυση. Super. 720p είναι. Ποιο είναι το μεγάλο πλεονέκτημα, είναι ότι ας πούμε έχεις δει κάποια καταγραφικά που σου λένε 720 TUL, αυτά είναι γραμμές.
Δηλαδή είναι απατεωνιές. 720p, δύσκολα να βρεις κάποιο γραφικό και κάθε κάμερα θα σου είναι πανάκριβη. Κομπλέ. Οπότε αυτά είναι αποθηκευμένα στο cloud. Δεν είναι στο κινητό μου. Είναι κατευθείαν. Με το που το βλέπει, πήγε και το ανέβασε. Λοιπόν, μετά έχει και άλλες ρυθμίσεις εδώ πέρα, αλλά επειδή είναι στα κινέζικα τώρα, μην σας ζαλίζω. Δηλαδή έχει να μπει στο cloud σου. Μετά έχει να μπει και άλλες ρυθμίσεις. Κάνει έξω το τελείως. Ναι, εδώ πέρα πολύ ωραία ρύθμιση και αυτή. Έχει να μοιράσει κάτι. Να μοιράσει φωτογραφίες κατευθείαν. Έχει μετά εδώ πέρα να βάλει χρονοδιακόπτη. Δηλαδή, εσύ λες ότι ρε φίλε, εγώ θα λείπω. Θα λείπω. Βάζει το χρονοδιακόπτη εδώ από τις 17, ξέρω εγώ, μέχρι τις 19. Αυτές τις 2 μέρες θέλω να γράφει. Μετά μπορείς να του πεις, ξέρω εγώ, ότι συγκεκριμένες ώρες θες να μοιράσεις, ξέρω εγώ, την εικόνα σου με κάποιον έχεις εδώ πέρα. Πας σε επαφές και βρίσκεις μια επαφή. Κάτω εδώ. Τέλος πάντων, βάζεις ένα φίλο σου και μπορεί και αυτός να βλέπει την κάμερα. Να του δώσεις πρόσβαση, να του πεις, ξέρω εγώ, είναι η βαφτιστήρα σου στην Αθήνα, είσαι εσύ στην Κρήτη και θες να κάνεις τέτοια. Λοιπόν, εδώ καμερούλα, αριστερά-δεξιά, πάνω κάτω δεν πάει, μόνο αριστερά-δεξιά. Κοιτάμε εδώ όλη την εικόνα. Μια χαρά. Καλή αγορά κι αυτή. Άμα βρω το ελληνικό το app θα κάνω κάποιο περισσότερο, γιατί τώρα με τα κινέζικα χάνουμε αρκετά. Του πάνω φθηνή λύση, οικονομική λύση, μπορεί να αντικαταστήσει και ένα σύστημα συναγερμού ολόκληρο, ας πούμε, άμα δεν θες να βάλεις τώρα καλώδια και να πουλήσεις πολλά. Άλλη μια καλή αγορά, καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα έχουμε όλοι. Γεια σας και από μένα.